Καλώς ήρθατε στο Martial Arts News. Κοντά μας ο Νίκος Κρητικός, γνωστός για όλους, ένας από τους καλύτερους δασκάλους του Muay Thai στην Ελλάδα. Νίκο, δεύτερη φορά, καλώς ήρθατε στο Martial Arts News. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλώς σας βρήκα. Σου πάτησε το γουρί μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Περνάμε στο δεύτερο παιδί. Και το δεύτερο παιδί και τα τελευταία 2 χρόνια και σε πριν 2 χρόνια. Η σχολή εκτοξεύθηκε. Είναι συνέχεια από το καλό στο καλύτερο. Χαίρομαι πάρα πολύ να είμαι τουλάχιστον γόρι για κάποιον άλλον, γιατί για τον εαυτό μου δεν είμαι. Λοιπόν, δεν θα ξεκινήσουμε από τα βασικά ερωτήματα, από πού ξεκινήσατε και πού φτάσαμε. Θα ξεκινήσουμε από έναν προπονητή που έχει φτάσει εκεί που έχει φτάσει και να ρωτήσουμε αυτή τη στιγμή ποιους αθλητές έχεις και ένα σχόλιο για τον κάθε αθλητή από τους αθλητές που είναι στην πρώτη γραμμή. Η σημαία της σχολής αυτή τη στιγμή είναι ο Αντώνης Τζόρος. Ο γνωστός όλους Αντώνης Τζόρος. Μάλιστα. Ο Ράγκλερ. Ένα πάρα πολύ καλό παιδί και ένας πάρα πολύ δυνατός αθλητής. Για κάποιους είναι καλό παιδί, για κάποιους άλλους δεν είναι. Οφείλω να το πω. Είναι παρεξηγημένος. Ωραία. Και εγώ οφείλουμε να λύσουμε αυτή την παρεξήγηση λοιπόν. Επειδή δεν τον ήξερα κάποτε και εγώ αυτό που μου λες είχα στο μυαλό μου, πίστεψέ με ότι όσοι το γνωρίζουν είναι από τα καλύτερα παιδιά. Όπως το λέω ακριβώς. Αυτό το τελευταίο γεγονός που μιλάμε για τον Τζόρο. Που έγινε, που έπεσε ο αθλητής και έπεσε πάνω του και συνέχιζε τα χτυπήματα. Τι γίνεται εκεί? Από εκεί έχει γίνει κάποια μεγάλη παραξήγηση για το όνομά του. Είναι ξεκαθαρισμένο ότι δεν το ξανακάνει. Βγήκε, ζήτησε συγγνώμη. Μίλησα και εγώ προσωπικά και με τον Γιάννη του Στοφορίδη και με τον δασκαλό του, τον Γανικολή, ότι ξεκαθαρίσαμε ότι τέρμα. Χαίρομαι πάρα πολύ. Οπότε τα λάθη που είναι αναγνωρισμένα δεν είναι λάθη. Πάμε παρακάτω και ευχόμαστε το καλύτερο. Ωραία. Λοιπόν, άλλος. Ο Ελσίτ Γκρούντα, ένα παιδί με απίστευτο ταλέντο που μέσα σε 1,5 χρόνο έχει καταφέρει να είναι στην ελίτ στα 81-82 κιλά στην Ελλάδα. Μάλιστα. Έχει παίξει με μεγάλους αθλητές όπως τον Μίσια, τον Χαχαμίδη, τον Χιώτη. Μέσα σε χρόνο πάρα πολύ γρήγορα. Αυτή τη στιγμή έχουμε τον Ισμαήλ κοντά μας, τον Ελμπουρζίνη. Ένα πάρα πολύ καλό Μαροκινό αθλητή στα 81 κιλά, τον ξέρουν όλοι. Είναι από τη σχολή του κύριου Μάλιου, έρχεται αυτή τη στιγμή. Τον βοηθάω, του κρατάω στόχους και κατεβαίνουμε μαζί. Έχω τον Ρίτσι Σάμο, ένα παιδί που έκανε MMA και το έχει γυρίσει στο kickboxing, μαθητής παλιός του Δημητρίου. Και από πίσω καινούργια παιδιά έχω τον Νικολαίδη, το γνωστό Μόικαν. Μάλιστα. Και αυτό στη σχολή μας. Πολύ μεγάλη γκάμα αθλητών, λοιπόν, πολύ καλή και πολύ μπροστά. Και από πίσω πολύ καινούργια παιδιά τα οποία παίζουν με γυμνά καλάμια. Είναι έτοιμοι δηλαδή να πούμε. Μάλιστα. Ωραία. Θα πάμε στην επόμενη ερώτηση, το οποίο εγώ θα είμαι πάντα, όπως με ξέρεις, ευθύς. Γιατί όλοι αυτοί οι αθλητές αφήσανε κάποιους προπονητές σαν τον Μάλιο, σαν τον Δημητρίου και ήρθαν σε σένα? Τι έχεις εσύ καλύτερο? Δεν θα πω ότι έχω καλύτερο. Ο κάθε δάσκαλος έχει τη δικιά του φιλοσοφία και το δικό του. Έχεις γίνει δεξαμενή αυτή τη στιγμή. Κάτι γλυκό που μαζεύεται όλοι εδώ πέρα. Τι συμβαίνει? Κοίτα, εδώ τα παιδιά γενικά είμαστε οικογένεια. Δηλαδή και τα παιδιά που παίζουν σε αγώνες βλέπουν ότι στείνουμε από πίσω μια ολόκληρη, από εξέδρα μέχρι οτιδήποτε. Είμαστε ομάδα. Δηλαδή το θέμα, ο αθλητής που έρχεται, έχει μάθει ότι είμαστε οικογένεια, είσαι καλός προπονητής. Τι είναι αυτό το διαφορετικό που έχεις? Είναι η χημεία. Πρέπει να είναι χημεία, πρέπει να τους αρέσει η προπόνηση. Εδώ ματώνουμε, σπάμε τα χέρια μας μαζί. Δεν είναι ότι αφήνω τα παιδιά και πάω για καφέ. Και εγώ θα ήθελα να είμαι τώρα για μπάνιο. Και είμαι εδώ, ας πούμε, και περιμένω τώρα τον Ισμαήλ να κάνει προπόνηση. Μάλιστα. Ωραία. Πάμε σε ένα θέμα που για μένα προσωπικά με απασχολεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Και θέλω να το μοιραστώ μαζί σου και να μου πεις εσύ, σαν έμπειρος προπονητής, με αυτή την πολύ μεγάλη γκάμα αθλητών, επαγγελματιών αθλητών, το θέμα το οικονομικό που αφορά στους αθλητές. Κοίτα. Ο αθλητής σήμερα, όπως καταλαβαίνουμε, όπως ξέρουμε όλοι, ο αθλητής χρειάζεται κάποια χρήματα να μπορεί να προχωρήσει και να μπορεί να πάει μπροστά. Ή από συμπληρώματα διατροφής, ή από τα εισιτήριά του, ή από τον τρόπο ζωής που κάνει. Στερείται, κάνει τη ζωή που κάνει να μπορεί να φτάσει ψηλά. Αυτός ο αθλητής αμείβεται κάπου? Καμία σχέση με την πραγματικότητα. Δηλαδή, τα λεφτά που παίρνει δεν φτάνουν ούτε για το ζήτο, να σου το πω όσο πιο απλά, στη λαϊκή. Το κάνουμε πιο πολύ για την τρέλα μας. Και εγώ σαν προπονητής σπάω τα χέρια μου, τα πόδια μου
Αφήνω την οικογένειά μου στην απ' έξω για να κατέβουμε να παίξουμε τα παιδιά και απ' την άλλη και τα ίδια παιδιά παίζουν, να στο πω, τσάμπα. Δηλαδή δεν πλήρωνονται όσα λεφτά και να πάρεις. Αυτό είναι δίκαιο? Δυστυχώς ακόμα στην Ελλάδα είμαστε πίσω. Αυτό προσπαθούμε να ανεβάσουμε και ελπίζω με τις πολλές διοργανώσεις που γίνονται να ανέβει ο πύχης. Αυτό είναι πάρα πολύ θετικό, το ότι γίνεται Battle, γίνεται No Limits, γίνεται το Scorpions, γίνονται συνέχεια διοργανώσεις. Ναι. Η βραδιά Θανασόπουλος, γίνεται το Τζόγια. Αυτό είναι καλό γιατί εμένα προσωπικά με κουράζει, γιατί κάθε εβδομάδα πρέπει να είμαι σε αγώνες να τρέχω, δεν έχω προσωπική ζωή. Αλλά απ' την άλλη είναι καλό το ότι βγαίνουν παιδάκια. Τώρα τι γίνεται? Άλλο να κάνεις μια διοργάνωση το μήνα ή κάποτε τον χρόνο, 2 ώρες διοργανώσεις το χρόνο. Έκανε μια ο Μάριος ο Μπαρμπάτσας και άλλη μια Ναι. έκανε η Γόγο Επιτάκου. Τώρα αυτή τη στιγμή βλέπεις ότι τα παιδιά παίζουν συνέχεια αγώνες. Βγαίνει πολύ πιο γρήγορα ένας αθλητής. Και πιστεύω τώρα να ανέβει και το οικονομικό πύχης και να είναι καλό γενικά για το χώρο μας οι πολλές διοργανώσεις. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Είναι και αυτό επίσης κάτι που αφορά κάποιους αθλητές πάρα πολύ καλούς, κάποιους καλύτερους και κάποιους πολύ καλύτερους από τους καλύτερους. Ο αθλητής τι σημαίνει σήμερα? Σημαίνει καλός αθλητής? Πρώτον, η ερώτηση. Σημαίνει τι φέρνει από εισιτήρια? Τι σημαίνει να είμαι καλός αθλητής στην πρώτη γραμμή για έναν διοργανωτή και ένα προπονητή? Κανονικά είναι σαν απόδοση σαν αθλητής ήθη άμα βγάζει. Το όλα ξεκινάνε από εκεί. Όλα ξεκινάνε από εκεί. Δηλαδή, αν είμαι εγώ διοργανωτής, θα κοιτάω τι θέμα βγάζει μόνο ή θα κοιτάω τι εισιτήρια θα φέρω? Εγώ προσωπικά δεν είμαι διοργανωτής. Ωραία. Εγώ ρωτάω τον Νίκο τον Κρητικό, το οποίο τα ξέρει. Κοίτα, δηλαδή, να μιλήσουμε αντικειμενικά. Αντικειμενικά. Είναι ένα κομμάτι λίγο απ' όλα. Δηλαδή και καλός παίκτης να είναι και να πουλάει και εισιτήρια, να έχει λίγο απ' όλα. Δηλαδή, μπορεί να είμαι εγώ, ας πούμε, ο Μίστερ δυνατός Τζόρος και μπορεί να είναι ο Μπιτάρ Μίστερ εισιτήρια. Ποιος είναι καλύτερος? Ποιο θα πάρει ο διοργανωτής? Εσύ αν ήσουν διοργανωτής, τι θα έκανες? Εγώ κάνω ερωτήσεις, δεν απαντάω σε ερωτήσεις. Και εγώ την ερώτηση την ίδια. Εγώ θα σας απαντήσω off the record. Ναι, επειδή εγώ δεν είμαι διοργανωτής και δεν ξέρω, δεν έχω κάνει ποτέ διοργάνωση να ξέρω. Εμένα η λογική λέει ότι πρέπει να είναι λίγο απ' όλα. Γι' αυτό σου απάντησα. Πρέπει να είναι λίγο απ' όλα. Δηλαδή και καλός παίκτης να είναι και να πουλάει εισιτήρια, να είναι δημοφιλής, να τραβάει κόσμο. Ωραία. Ο Νίκος Κρητικός ξεκινάει με ένα όραμα. Το φτιάχνει. Έχουμε φτάσει εκεί που έχουμε φτάσει. Έχουμε κάποιο άλλο στόχο, πιο μακρινό, να φτάσουμε κάπου? Κοίτα, το όνειρό μου είναι να παίξουμε εξωτερικό, να βγάλω παιδιά έξω, να φτάσουν πολύ ψηλά. Αυτό κοιτάμε. Το Α και το Ω για μένα είναι να φτάσουν τα παιδιά μου όσο πιο ψηλά γίνεται. Δεν υπάρχει πιο ωραίο πράγμα να πάρεις κάποιο παιδάκι, να το στήσεις από το 0 και να το φτάσεις όσο πιο ψηλά. Έτσι. Ωραία. Ξαναγυρνάμε στο θέμα το οικονομικό. Υπάρχει κατά τη δική σου άποψη κάτι στον ορίζοντα που μπορείς να συμμετέχετε εσείς ή να μαζευτούν όλοι οι προπονητές, διοργανωτές, προφανώς γιατί όχι, να βρούμε μια λύση στα παιδιά που σπάνε τα χέρια τους, που έχουν αλλάζει όλη τη ζωή τους για αυτό που αγαπάνε και δεν αμείβονται? Αυτό είναι το ιδανικότερο. Δηλαδή αυτό το πράγμα μπορείτε εσείς να προτείνετε κάτι σαν έμπειρος προπονητής με αυτό το κύρος που έχετε? Ποια είναι η ιδανική λύση? Δηλαδή ένας αθλητής να προετοιμαστεί για αγώνα θέλει 40 μέρες. 40 μέρες τουλάχιστον, σε κάποια έμπειρα χέρια σαν τα δικά σας. Έτσι. Σε αυτό το μέγεθος προπονητών. 40 μέρες σημαίνει σε προγράμματα διατροφής, 40 μέρες σημαίνει τουλάχιστον 4 ώρες προπόνηση την ημέρα. Έτσι. Σημαίνει εξοικορέση, σημαίνει ότι αλλάζει όλο τον τρόπο ζωή του. Σημαίνει πολλά που δεν θα τα αναλύσουμε τώρα. Αυτό το πράγμα δεν πρέπει κάποια στιγμή να έχει κάποια απόδοση, να έχει 500 ευρώ αδερφή του μήνα? Μακάρι. Αφού ζει από αυτό. Το όνειρό μας αυτό είναι. Να καταφέρουμε κάποια στιγμή τα παιδιά μας να πληρώνονται και να έχουν τα συμβολιά τους. Αυτό, εγώ μια λύση. Το μοναδικό μου και στο μυαλό ήταν να καθόντουσαν όλοι οι διοργανωτές κάτω και να κάτσουν κάτω να τα βρουν και να κάνουν πιο μεγάλη διοργάνωση με περισσότερους χορηγούς, με λιγότερες διοργανώσεις, δηλαδή όχι κάθε μήνα, κάθε 1,5 μήνα. Ας κάνουν 6 διοργανώσεις το χρόνο με πιο πολλούς χορηγούς και να παίρνουν πιο πολλά λεφτά τα παιδιά. Θα μπορούσα να σου πω εγώ. Αρκεί να τα βρουν όλα κάτω. Υπάρχει κάποιος αθλητής στην Ελλάδα εκτός από τον Ζαπίδη, γιατί ο Ζαπίδης είναι μια μοναδική που ζει από αυτό το άθλημα? Από ό,τι ξέρω, Στελάκης ο Παπαδόπουλος είναι που έχει συμβόλαιο με τον Στέφανο Κωνσταντινίδη.
Ναι. Από ό,τι ξέρω που είναι επαγγελματίας και πληρώνεται με συμβόλαιο κανονικά. Κατά τα άλλα δεν νομίζω να υπάρχουν. Δηλαδή 2 άτομα σε όλη την Ελλάδα. Ναι, δεν στην ουσία είναι ένας. Γιατί οι Ζαβίδες είναι παγκόσμιας φήμης. Ο άνθρωπος απ' έξω ξεκίνησε από την Ελλάδα, βέβαια, ανέβηκε πάρα πολύ έξω και έτσι απόκτησε το κύρος που απόκτησε, αυτό είχε αυτά τα συμβόλαια. Οπότε μιλάμε για ένα άτομο, μέσα σε εκατοντάδες πρωταθλητές. Είναι άδικο. Δυστυχώς. Είναι άδικο. Ευχόμαστε λοιπόν με τη δικιά σας δρομή, γιατί εγώ πιστεύω σε σένα, ναι. Δεν του λέω μπροστά στη κάμερα. Είσαι καλός προπονητής, καλός άνθρωπος. Μία που έχεις το ένα παιδάκι να το χαίρεσαι και το άλλο που περιμένεις, με το καλό, να βάλετε ένα κρυθαράκι σε αυτό. Γιατί είναι πολύ άδικο πραγματικά αυτά τα παιδιά που μας κάνουν περήφανους, έτσι. Τσάμπα. Να σκεφτείς, έχω παιδάκι εγώ, είναι 14 χρονών και του πληρώνω γυμναστήριο από την τσέπη μου για να πάει να κάνει γυμναστήριο, να δυναμώσει, το οποίο είναι ταλεντάκι. Βλέπω ότι είναι ταλέντο και επενδύω πάνω του. Να καταλάβεις δηλαδή ότι δεν πάμε να βγάλουμε αυτό, πληρώνουμε κιόλας. Δηλαδή σε διοργανώσεις που παίζουν τα παιδιά, εγώ να σου πω ότι ένα νούμερο 200-300 ευρώ χαλάω μόνο για την εξέδρα, για καπνογόνα, για κόρνες, όχι λεφτά να πάρω. Ναι, εγώ, αυτά τα έχουμε δει, ναι. Να ξέρεις. Δηλαδή μέχρι και από την τσέπη μας πληρώνουμε να πάμε να παίξουμε οπουδήποτε πάμε. Και είναι γνωστό βέβαια ότι όλοι οι αθλητές που είναι μπροστά, οι περισσότεροι όχι δεν θέλουν να πληρώνουν, δεν τους παίρνετε λεφτά κι εσείς. Όχι, εγώ προσωπικά δεν παίρνω λεφτά από τα παιδιά. Τη στιγμή που σπάει όλο στα χέρια τα πόδια του. Εγώ έρχονται τα παιδιά, γράφονται στη σχολή, πάει καλά. Εμένα με ενδιαφέρει πάνω απ' όλα να κερδίσει ένα παιδί. Και 5.000 να έρθει να μου πει άλλο κάτσε να πάρει για να χάσει ο αθλητή σου, με τίποτα. Ποια είναι η αμοιβή σου αλήθεια όταν κερδίζει ένα αθλητή? Είμαι αθλητή σου και παίρνω το μεγαλύτερο τίτλο. Η αμοιβή μου ποια είναι? Ναι. Μετά από μετά τον αγώνα που θα κάτσω για καφεδάκι με τα παιδιά, ναι, και θα είμαστε μέσα στην τρέλα. Μέσα στην τρέλα. Και μετά από ένα μήνα, 2 μήνες, που θα είναι αυτός ο παγκόσμιος πρωταθλητής, εσείς που θα είστε? Εντάξει, δεν πειράζει. Ας είναι καλά το παιδί, ας πάνε καλά τα παιδιά και δεν με νοιάζει για μένα. Πάρα πολύ όμορφα. Τελευταία ερώτηση. Υπάρχει κάποιος αθλητής, έχετε κάποια πρόταση από το εξωτερικό? Αυτή τη στιγμή όχι. Σε συζητήσει είμαστε, ψάχνουμε για τον Αντώνη να παίξει, για τον Τζόρο. Έχουμε κάτι προτάσεις, τώρα το κοιτάμε. Αλλά για άλλους αθλητές πιο μικροβελληνικούς όχι. Μάλιστα. Έχουμε να προσθέσουμε κάτι άλλο? Η κουβέντα μπορούμε να κάνουμε κουβέντα μέχρι αύριο. Απλά ο τηλεοπτικός χρόνος είναι λίγο περίεργο και περιορισμένο και οπότε τα κάνουμε λίγο σε συνοπτικά. Έχουμε κάτι άλλο να προσθέσουμε? Αυτό που ζητάω εγώ, μια παράκληση από όλους στον χώρο, επειδή ζούμε από αυτό και τα αγαπάμε, το λατρεύουμε, να κάτσουμε όλοι στο ίδιο τραπέζι για να πάει μπροστά αυτό που αγαπάμε. Λοιπόν, είναι πρόταση του Νίκο το Κρητικό, πρόταση δικά μου και όλας. Θα τη στηρίξουμε όλη αυτή την πρόταση. Τα παιδιά που κάνουν αυτό το άθλημα πληρώνουν πάρα πολύ αδρά από την υγεία τους, από το χρόνο τους, από τη διασκέδασή τους, να φτάσουν ψηλά. Να κάνουμε όλοι κάτι. Κλείνοντας με αυτό. Νίκο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο και εύχομαι ό,τι καλύτερο και καλή ελευθερία στη γυναίκα σου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Κοντά μας ο Νίκος Κρητικός, ήταν κοντά μας ο Νίκος Κρητικός από τη Martial Arts News.